Γράψε σε παρακαλώ να κοιτάξω λίγο τον κόλο μου την επόμενη φορά. Αυτό είναι εκτός. Ναι. Αυτό θα είναι. Του φτερνίζεται ρε εσύ. Ναι, το φτύνει στην ουσία. Το φτύνει, μην το ματιάσουν για να ξέρετε. Δεν μπορεί γριά το ρύζι. Ξεκινήσαμε. Μαλάκα νύχτας, έλα. Για να ταξιδέψουμε μαζί. Loin de surf. Πάμε, πάμε. Πάμε. Το ρύζι και μαμούνια. Χτίστηκε το 1886 επί Βασιλείας Γεωργίου Α. Πώς εδώ. To weekend memories, to bring flavor. Ping pong. Forgot that.